Μετά από 2.000 χρόνια σιωπής, ούτε ένα γεια, ούτε ένα μικρό τεκστό. Λέει, μας θυμήθηκε η Παναγία και είπε να μας κάνει δώρο. Τι δώρο? Την ζώνη της. Σιγά τα λάχανα. Είναι δώρον άδωρον. Τι να την κάνουμε τη ζώνη της, ρε? Να τρέχουμε στις εκκλησίες, να την χαζεύουμε σαν τα πρόβατα μέχρι να μας πιάσει ζάλι του θυμιωτού βοηθούντος? Τι άλλο να δώσει εκτός από αποχάμνωση στον πιστό? Αυτή είναι δυστυχώς η αλήθεια. Αλλά αυτοί πονηροί καθώς είναι, απαντούν πως και μόνο το γεγονός που να την κοιτάζουμε για να την θαυμάζουμε, μας είναι δώρο. Ναι, κυρία Παναγία μας, σε ευχαριστούμε για ένα τέτοιο δώρο. Μπορείτε να διακρίνετε εδώ την Παναγία στα κόκκινα και τον φωτοστέφανο πάνω από το κεφάλι της. Αλλά εμείς επιμένουμε και για κάτι πιο συγκεκριμένο, πιο χειροπιαστό. Παραδείγματος χάριν, αν προσευχηθούμε όταν την αντικρίζουμε, να γίνει το θαύμα, να ξυπνήσει στα κορόιδα που τα εκμεταλλεύονται οι πονηροί πάνω στη γη, τότε ναι, τέτοιο δώρο να σε ευγνωμονούμε όχι μόνο εμείς οι χριστιανοί, αλλά και ολόκληρη η ανθρωπότητα. Αλλά σε βλέπουμε να σιωπάς. Δέχεσαι δηλαδή την τσαρλατανιά του παπαδαριού, να εμπορεύεται τη ζώνη σου ή δεν υπάρχεις. Άρα και στις δύο περιπτώσεις τελικά αξίζει να αποφασίσουμε. Ναι ρε, γινόμαστε άθεοι και λυτρωνόμαστε. Άισεχτηρ. Καληνύχτα λοιπόν και σας ευχαριστούμε πολύ.